Αυτό θέλω να πίνω και θέλω να πάρω το... Στους βούρος. Δώσ' του, να φύγει. Να, έλα. Να, γεια σου. Γεια σου. Είδες που τα λένε, προσπαθούνε. Γεια σου. Γεια σου. Να, ολόκληρο αυτό πήγε. Κολοκύθι. Το πλύνες καθόλου το κολοκύθι? Ναι. Ναι. Γιατί έχουν το βαρμακάκι τους, γι' αυτό δεν είναι. Όχι, λες. Το πλύνες έτσι? Όχι. Δεν το πλύνες καθόλου? Μα όμορφο τι είναι. Ναι, μωρέ, εντάξει. Τώρα... Αφού τρώνε το μέσα. Το κόβεις στη μέση και αυτό σαν το καρότο. Να το... Γεια σου. Πήγαινε από εκεί να δεις το πέλετ, είναι αρκετό, πρέπει να είναι αρκετό, δεν νομίζω ότι... Αλλά άμα φάνε αυτά το τέτοιο... Γιατί χτυπήσαν όλο το σπορικό εχθές. Ναι, έτσι κάνουνε. Για δες αυτό, θα φάνε το πέλετ αυτά, θα τα φάνε, δεν άντε. Έλα. Γεια. Έλα. Τα έχετε ονοματίσει? Όχι. Θα τους δώσουμε και ονόματα. Και ποια είναι τα θηλυκά και ποια είναι τα σερνικά, ξέρετε, τα ξεχωρίζετε? Ο Γιάννης ξέρει. Αυτά που έχουν το χοντρό ράμφος είναι τα τέτοια? Όχι, δεν ξέρω ακριβώς. Εγώ δεν ξέρω. Εκείνο νομίζω το καλάμι ήθελε λίγο πιο κοντά να φτάνουν να τρώνε να πίνουν το νερό και το φαγητό. Τι είναι ωραία, τι είναι ωραία, να, έλα, να. Βρήκαν το χώρο τους βρήκαν. Ναι, είναι καλά εδώ. Είναι να μην μας την πιάνουν μόνο αυτό που τα άλλα όλα. Δεν ξέρω. Και όσο πιο γρήγορα έρθει η τέτοια, εδώ θα τους βάλω η φωλιά. Θα τους βάλω τη φωλιά κάπου. Εκεί, κατά το νερό. Πόσες φωλιές θα έχουν άραγε, 2? 2, ναι, βέβαια. Άραγε θα είναι βαριές? Όχι, δεν είναι. Σου λέω σαν ορθογώνια είναι ξύλινα. Πέρα από τα περιστέρια. Ναι, όχι, δεν είναι βαριές. Για να μπουν πάνω στο δίκτυο που μας ενδιαφέρει. Βλακία κανένα, έπρεπε τα δυο να τα αφήσουμε από εδώ. Όχι. Γιατί έτσι καθένα έχει το χώρο. Το κολοκύθι όμως το τρώνε. Ναι, αλλά πώς θα το φάει τώρα εκεί πέρα? Θα το κόψει, μην ανησυχείς. Πάρτα, είναι καταπληκτική φάση. Τα πήρες? Πάρτα τώρα που προσπαθεί. Τα παίρνω. Εκεί μπορεί προσπαθεί το ένα να πάρει το άλλο. Μάχη. Φοβερή φάση, Ναι. Δεν μπορούν να το σπάσουν, Να το κόψουν. Πολύ Έχεις μαχαιράκι? Μαχαίρι έχω, ναι. Να το κόψουμε εμείς. Να μπω μέσα δηλαδή? Ναι. Τώρα θα τα πιάσουμε πάλι. Άστα, δεν πειράζει. Άστα μωρέ, θα τα φάνε, δεν πειράζει. Όχι, τους έχουν πέσει όλα κάτω όμως, τα κολοκύθια. Τα ρίχνουνε. Και τα τρία και το καρότο. Κι όλος. Τα ρίχνουνε, μη φοβάσαι. Έτσι κάνουνε, τρώνε και τα ρίχνουνε. Μπορεί να κατέβουν και να τα φάνε βέβαια κιόλας. Ναι. Άστα, εκεί θα δούμε. Τα βλέπεις, πέσανε και τα 3 στα φρούτα. Ναι. Εσύ αγάπη μου, γιατί δεν πας? Αυτό είναι που αυτό. Δεν θα πάει, λες να πάει αυτό? Πάει και αυτό. Τώρα. Στο πέλετ και στο φρούτο. Πάει και αυτό για το φρουτάκι του. Τρώνε όλα τα παιδάκια.
Μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Τι καλά που είστε, παπαγαλάκια μου ωραία. Μπράβο, κοίτα εδώ πως τρώνε το μιλαράκι. Μπράβο, αγάπη μου. Μπράβο.